Καλησπέρα καταρχήν. Με λένε Ιωάννη Παύλο Κοκόση Άρχια. Είμαι από την Αθήνα, βέβαια κατάγομαι και από τη Γερμανία. Στο νησί ήρθα όταν έμαθα ότι πέρασα εδώ πέρα στο Πανεπιστήμιο, συγκεκριμένα στο τμήμα Πολιτισμικής Τεχνολογίας και Επικοινωνίας. Στην αρχή δεν ήμουν σίγουρος αν θα ερχόμουν. Είχα στείλει κάποιες αιτήσεις και σε πανεπιστήμια της Γερμανίας. Βέβαια, ακόμα δεν έλαβα απάντηση, οπότε το θεωρώ καλό που ήρθα εδώ πέρα. Όταν ήρθα εδώ τις πρώτες μέρες να κάνω την εγγραφή, μου φάνηκε ότι είχε πολύ φασάρια. Παρ' όλα αυτά, όταν ήρθα εδώ πέρα και εγκαταστήθηκα μόνιμα, είδατε ότι η Μυτιλήνη βασικά είναι ακριβώς το αντίθετο. Είναι μια πάρα πολύ ήσυχη πόλη, πολύ χαλαρή. Δεν υπάρχει άγχος εδώ πέρα, ούτε βιασύνη στους δρόμους. Έχω χαλαρώσει και εγώ αρκετά, πιστεύω. Τέλεια. Είναι απλά τέλεια. Κάθε βράδυ είμαστε έξω, σε μπαράκια, σε καφετέριες. Και όχι μόνο, πηγαίνουμε και πολλές φορές στο λιμάνι, καθόμαστε σε μπαράκια, συζητάμε, μαζευόμαστε στα σπίτια άλλων φοιτητών, φίλων μου και παίζουμε κιθάρα, βλέπουμε ταινίες. Βασικά ναι, είναι η πρώτη φορά που είμαι στην συνέντευξη, δεν είχε ξανατύχει στο παρελθόν. Νομίζω ότι για κάθε άνθρωπο η πρώτη συνέντευξή του είναι κάτι το ιδιαίτερο. Έχει ξαφνικά την αίσθηση ότι κάποιος ασχολείται μαζί του και μάλιστα πάρα πολύ εντατικά. Για μένα ήταν μια ευχάριστη εμπειρία που αγαπώ. Με βοήθησε να αρχίζω να εκφράζομαι, να μιλάω για τις σκέψεις μου, για τα συναισθήματά μου και γενικά να ανοίγομαι λίγο περισσότερο. Ειδικά μπροστά σε μια κάμερα που μου ήταν αρκετά δύσκολο το παρελθόν. Πάρα πολύ το διασκέδασα. Έχει πέσει πάρα πολύ μέχρι στιγμής. Φίλε, τέλειο timing.